σας παιδιά, είμαι ο Λάρη και σήμερα θα παίξουμε rivals με κάποια άτομα τυχαία να δούμε πόσο καλοί είμαστε ξέρετε, στα όπλα, σε αυτά. Όποιος ξέρει το παιχνίδι το ξέρει, όποιος όχι παιδιά. Τώρα δεν έχω κάτι να πω, από ό,τι βλέπετε έχω βάλει Robux βέβαια. Χωρίς Robux χάνουμε. Και ξεκινάει ο αγώνας. Πάμε. Τώρα θα σας πω την αλήθεια, έτσι με βολεύει πιο πολύ. Παιδιά, πόσα headshot έχετε κάνει? Θα μου πεις τώρα πώς γίνεται να τα μετράς, φίλε, κάθε μέρα. Κολλάει λίγο, παιδιά. Τώρα, είστε πάνω μας, να μην έρθει κανένα τέτοιο. Από πού? 1.50. Μια κεφαλάκι. Αυτό ήταν. Εγώ είμαι ο θεός του σνάιπερ, παιδιά. Σχεδόν. Δηλαδή έχω πάει σε άλλο max level το σνάιπερ μου. Εσύ, παραλίγο όμως. Όχι ρε, τι είναι. Αλλά πες, δεν μπορείς να δεις. Δεν θα δούμε άλλο. Τον έφαγε. Δεν το περίμενα. Τους πάτησε μόνο με μαχαιράκια, παιδιά. Μόνο με μαχαιράκια δηλαδή. Α, και αυτός έχει σνάιπερ. Αυτό το έχει. Το έχει σε πιο καλό level νομίζω. Αυτό έχει τέτοιο χρόνο. Είναι τώρα. 2.50 κεφαλάκι. 2.50. Είναι και το 50 κεφαλάκι. Κοροϊδεύουμε. Τέλος. Δεν ήταν κάτι δύσκολο. Έχουμε και μπάντες. Ελπίζω να μην κολλάει στη κάμερα. 50 κεφαλάκι. 50 κεφαλάκι. Κοροϊδεύουμε. Εντάξει παιδιά, από headshot καλά τα πάω. Κάτσε, έχω δει ένα κλιπ στο YouTube, δεν ξέρω αν το βλέπει. Κάτσε. Σε παρακαλώ, δεν δούλεψε. Τώρα λίγο πιο. Έτσι, αυτό είναι κόλ που μπορείς άμα βάλεις στιχάκι και να το χτυπήσεις, το σταματάει. Δηλαδή βάζεις, ξέρετε ρε, μέταλλο πως λέει. Κάτι με βίντεο που λέει. Έγραψα το 50 κεφαλάκι. Δεν είναι κάτι δύσκολο. Τελειώσαμε. Παιδιά, θα παίξω πολλά μάτς μέχρι να φτάσω τις 10 φωτιές και μετά κλείνω το live, το YouTube. Το βίντεο τέλος πάντων. Πάμε να μπούμε η επόμενη. Ελάτε. Θα σας βλέπω. Τα νέα σας παιδιά, να μου γράψετε κάτι στα σχόλια που ήρθε. Ή κάτι που ήρθε να μου θέλετε, καναλιά, τι κάνετε. Τι περνάω στο σπίτι. Δηλαδή τι κάνετε το χρόνο σας. Μπήκε. Άλλος ένας πλήρω. Μάλιστα. Αυτό είναι 16 level είναι και εγώ είμαι. Λοιπόν, να μπούμε σε αυτή λέω. Τι είσαι αυτή. Ναι! Πώς έτυχε σε μόνα ρε παιδιά. Θα σας δείξω και ένα κόλπο όποιος το ξέρει. Όποιος παίζει rival τώρα ξέρει. Όποιος δεν ξέρει να παίζει και δεν το έχει μάθει το παιχνίδι, δεν μπορώ κάτι να κάνω. Είναι αυτό εδώ το κόλπο. Είναι στο μαχαιράκι το όνομα αυτό. Όποιος
μαχαίρι τον παγώνεις. Τον παγώνεις και μετά μπορείς να του κάνεις πίσω μαχαιράκι που τον βάζει 150 ακριβώς. Άλλο ένα και έτσι ό,τι. Κόλλησε. Δηλαδή τον παγώνεις, πας από πίσω και του κάνεις μαχαίρι. Αλλά εγώ λέω τώρα καλύτερα να πάρω το μπάντας για να μην πεθάνω και να πάρω αυτό που το χτυπάει 150. Έλα, βγε. Πόσο μου βγάλει. Ωραία φίλε. Και τον μπάντζα θέλει η Robux πολλά. Νομίζω ήταν αντίπαλος. Ρε παιδιά 2v1. Εντάξει είπαμε. Είπαμε τώρα. Τέλος πάντων. Πάμε επόμενο. Νομίζουν έχουνε. Νομίζω. Όσο. Λάπωσα. Κυράκι. Α, ναι. Μπάντερ. Τον είδατε. Όποιος δεν το είδε, εκεί πέρα είναι. Άντως. Το χτύπησε 150. Εκεί. Θα χάσω. Ναι, του βάρεσα. Του βάρεσα με τις... Κάτσε, αυτό είναι τσεκούρι τώρα είναι αυτό. Τσεκούρι με δύο μεριές. Είναι τους Vikings τα παλιά χρόνια. Αυτά όποιος δεν το ξέρει είναι τα παλιά χρόνια. Έλα να φεύγει. Έλα να φεύγει το κεφαλάκι σου. Και όποιος δεν ξέρει από κινητό παίζω. Έλα ρε φίλε. Όχι. Νικήσαμε. Ναι ρε φίλε, έσκασα εκείνο το πράγμα. Πώς λέγεται το τοξικό ας πούμε. Έλα τώρα με το shotgun σου. Εντάξει, θα νικήσουμε. Τον έβγαλα 50 πριν. Παίξε καλά. Μπράβο. Εν τω μεταξύ μπαίνω με λίγο άχρηστος και τους νικάω πάλι. Δηλαδή τόσο καλός είμαι. Πόσο level είναι αυτός. Εκεί πάνω το λέει άμα βλέπετε 55, εγώ είμαι 106, 116, 88, 116. Τον έφαγε κατευθείαν. Έτσι δηλαδή. Κι εγώ έτσι τώρα έκανα. Πού είναι. Όχι. Τι μαλάκι έκανα. Πού είναι. Μπακαριόρι. Θανάτους. Μα πού είναι. Όχι. Παραλίγο. Κεφαλάκι και κοροϊδεύμα. Παιδιά δεν είναι κάτι δύσκολο. Πριν είχα πάρει κι άλλα 2 level. Όλα καλά. Παιδιά πριν. Με 150 level. Ο άλλος είναι 200. Παιδιά θα παίξει πολύ κάψιμο. Άμα πεθάνω. Παιδιά άμα χάσουμε. Και να πάνε αυτοί οι 5. Χάνω τις φωτιές επειδή είναι όλο από την αρχή. Καταλάβατε. Αυτό φοβάμαι και έπρεπε να σας το πω πριν. 292 level και όλα σε κάτω θα πεθάνουμε. Παιδιά θα πεθάνουμε.
Άμα τις χάσω. Δεν ξέρω. Αλήθεια. Είναι πάρα πολύ δυνατή. Είναι πάρα πολύ δυνατή. 100% χάσαμε. Οκ. Ο ένας είναι άχρηστος. Έχει μπάντες. Αλλά είναι άχρηστος. Ο άλλος δεν το λες και άχρηστος. Πού είναι ρε παιδιά? Παιδιά τι όπλο! Έχει το μικρό πλάκι σε δυνατότητα. Έχει βάλει ρόμπο. Πάρω κι εγώ αυτό. Παιδιά, άμα χάσω κλείνω εδώ το βίντεο. Επειδή δεν έχω και πολύ χρόνο, θα φτιάξουμε δεύτερο βίντεο με Bloxfruit. Τον έφαγαν κατευθείαν μπρο. Πέθανα. Παιδιά, χάσαμε, πάει κορώνες. Όχι! Παιδιά, έχουμε ακόμα ώρα και θα δώσω κλειδιά για να μην τα χάσω. Θα μου πείτε τώρα ρε φίλε, τι θα γίνει δίκιο, αλλά πρέπει να πάρουμε τις 10 κορώνες χωρίς να χάσουμε ούτε μία. Αλλά θα χάσω. Θέλω να πω δηλαδή, επειδή έχω... Όχι ρε φίλε, τι έγινε μόλις τώρα? Με πέταξε κάποιος, μπήκε από το account μου λέει. Ποιος? Τέλος πάντων, τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο παιδιά. Δεν έχω χρόνο, συγγνώμη. Συγγνώμη πολύ, αλλά θα τα πούμε άλλη φορά. Ήταν μόνο 12 κάτι λεπτά, τώρα δεν ξέρω, περίμενε. 12 και 23 λεπτά. Ναι όμως ρε παιδιά, θα φτιάξουμε δεύτερο βίντεο με Bloxfruit και το επόμενο θα είναι ξανά Rivals άμα θέλετε. Αυτό ήταν το βίντεο. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Εύχομαι σε όλους καλή τύχη. Τα πάντα, ό,τι επιθυμείτε. Αυτά έχω να πω. Τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο με Bloxfruit. Να ξέρετε, με Bloxfruit, όχι με Rivals. Τη δεύτερη φορά θα είναι Rivals. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας.